Τι είναι αυτό λοιπόν που σε στενοχωρεί στη ζωή σου? Γιατί από 15 βαθμούς και κάτω σημαίνει ότι είσαι δυστυχής. Για πες, τι είναι αυτό? Ο στόχος που θέλω να πραγματοποιήσω στη ζωή μου. Ποιος είναι αυτός ο στόχος? Να γίνω ψυχολόγος και να γίνω μια καλή ψυχολόγος, όχι επειδή πέρασα με κάποιους βαθμούς. Πέρασες στο τμήμα ψυχολογίας? Όχι ακόμα. Όχι ακόμα, αλλά θέλω να περάσω. Θέλεις να περάσεις? Ναι. Ναι, αλλά απάντησες σε όλες τις ερωτήσεις. Θα πούμε τα αποτελέσματα της ψηφοφορίας του κοινού για τους καλεσμένους μας. Ποιος πιστεύετε ότι είναι ο πιο ευτυχισμένος? Πιο ευτυχισμένο ψήφισαν τον Φίλιππο. Και εσύ τον Φίλιππο ψήφισες ως πιο ευτυχισμένο. Ο Φίλιππος είναι ένα παιδί μιας εύπορης καλής οικογένειας, τα έχει όλα στη ζωή του και έχει και μια πολύ ωραία κοπέλα. Ως δεύτερη πιο ευτυχισμένη ψήφισαν την κυρία Ντένια μας. Η κυρία Ντένια μας λοιπόν, σύμφωνα με το κοινό, είναι η δεύτερη πιο ευτυχισμένη. Γιατί σου λέει ωραία γυναίκα, τα έχει όλα, οι άντρες στα πόδια της, τι ανάγκη έχει αυτή. Λοιπόν, μετά ψήφισαν τον κύριο Μπαμπούλα ως πιο ευτυχισμένο, τον είδαν μάλλον πολύ χαμογελαστό, σου λέει είναι εκνοθάφτης είναι αυτός, αλλά χαμογελαστό τον βλέπουμε. Και μετά ψήφισαν την Ελένη, προφανώς θεωρώντας ότι λόγω του προβλήματος της υγείας που αντιμετώπισε, ίσως να μην είναι η πιο ευτυχισμένη από όλους. Τα αποτελέσματα από τα τεστ, τα δικά τους, είναι τελείως διαφορετικά. Η Ελένη και ο κύριος Μπαμπούλας έχουν συγκεντρώσει 32 βαθμούς. Η Ντένια μόλις 11 βαθμούς και ο Φίλιππος 8 βαθμούς. Άρα είναι αυτό που λέμε ότι τα φαινόμενα απατούν και είναι αυτό που λέμε ότι ό,τι κι αν μας τύχει στη ζωή και κι αν έχει ζήσει δυσκολίες η Ελένη μας κι αν έχει δει το θάνατο ο κύριος Μπαμπούλας καθημερινά, όποιες κι αν είναι οι συνθήκες στη ζωή μας, η δουλειά μας, τα πράγματα τα οποία μας επιφυλάσσει η μοίρα, υπάρχουν τρόποι, αν σκεφτούμε θετικά, να είμαστε ευτυχισμένοι και πολύ ευτυχισμένοι. Εντάξει, δεν μπορεί να είσαι όλη μέρα στο κλίμα της δουλειάς. Θες και τις παρέες σου, θες και τους εξόδους σου, θες και το τσιπουράκι σου. Με τα ουζάκια μας, με τα ουσκάκια μας. Αλλά όχι τώρα πολύ, γιατί κάναμε και 2-3 μπαλονάκια και έχουμε λίγο πρόβλημα. Δεν είναι σοβαρό το πρόβλημα. Άλλοι πέραν και χειρότερα. Δόξα τω Θεώ. Όπου ο νεκρός κρυφτεί, ο Μπαμπούλας θα το βρει. Δεν θα πεθάνουμε ποτέ, Μπαμπούλα νεκροθάφτη. Εντάξει, πολλά. Εντάξει, αυτά είναι στο χιουμοριστικό κομμάτι της δουλειάς. Φυσικά θα χαμογελάσεις. Δηλαδή τώρα περάσουμε 5 παιδάκια και θα σου πούνε δεν θα πεθάνουμε ποτέ, Μπαμπούλα νεκροθάφτη. Τι θα κάνεις εκείνη την ώρα, δηλαδή? Ποιος είσαι κτλ. Το αξεσουάρ, το φερετράκι αυτό, το φερετράκι το μικρό. Και τώρα έχω φτάσει να δώσω πάνω από 10.000. Διακομωδείτε λίγο, Ο κόσμος το ζητάει. Ο κόσμος ζητάει. Δώσ' μου ένα μπρελοκάκι, δώσ' μου ένα μπρελοκάκι. Και ξέρεις, στην παρέα γίνεται πάντα το χαβαλέ. Ναι, αυτό εντάξει, είναι. Πάμε στην παραλία και τα παίζουμε. Πάμε στην παραλία και κάνουμε το μόντελι. Και άλλοι έχουν το αυτοκινητάκι και εγώ έχω το φερετράκι. Και το παίζω στην παραλία. Μετά τη δουλειά πάντα είμαι ευτυχισμένος. Δηλαδή, όταν είμαι με την παρέα, με τους φίλους κτλ. Φεύγει όλο το image που έχω μέσα μου και γίνεσαι άλλος άνθρωπος. Μέχρι στιγμής δεν έχω νιώσει να μου λείπει κάτι. Είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένος. Αυτό που ήθελα να κάνω η ζωή μου το πέτυχα. Πέτυχα, εντάξει. Κατά 80% και η μεγάλη ευτυχία είναι πάντα τα παιδιά σου. Τα εγγόνια σου να είναι πάντα καλά. Βλέπετε τόσους νεκρούς κάθε μέρα, τόσα φέρετρα κάθε μέρα, τόσους τάφους κάθε μέρα. Σκέφτεστε το θάνατο καθόλου? Σε καθημερινή βάση. Καλοδεχούμενος όποτε θέλεις έρθει. Για μένα εννοείται, για μένα. Έχετε εξοικειωθεί δηλαδή πολύ? Κοίταξε, εξοικείωση είναι στα μεγάλα άτομα και τα λοιπά, το βλέπεις κάτι το ψυχολογικό. Στα νέα άτομα εννοώ ότι είναι ό,τι χειρότερο υπάρχει. Ή με κάνα λεξοτανίλ θα πάμε, ή με κάνα ουισκάκι παραπάνω θα πάμε για να είμαστε λίγο πιο cool. Και θες δεν θες συμπάσχεις. Είσαι και εσύ μέσα σε εκείνο το κλίμα της οικογένειας όλης. Δεν είμαστε ανέστητοι. Όταν βλέπεις τον μπαμπά, τη μαμά να κλείνει να οδύρεται. Ναι, αλλά τη δική σας ζωή δεν την επηρεάζει, κυρία Γεωργίου? Την επηρεάζει πάρα πολύ. Και την έχει επηρεάσει. Προφανώς μπορεί να διατηρήσει. Βγήκατε στο τεστ, κύριε Μπαμπούλα,
Μια χώρα άρχοντας το τεστ. Άρχοντας. Όλα θετικά τα απαντήσατε. Θετικά πού? Στο τεστ λέω. Είπα θετικό πού? Στο τι, όταν έγινε η συνέντευξη κτλ. Είστε ικανοποιημένος από τη ζωή σας? Ναι, από τα παιδιά μου, από τα εγγόνια μου κτλ. Ναι, είμαι ικανοποιημένος. Μάλιστα. Κυρία Γεωργίτη. Ναι, ίσως επειδή βλέπει το θάνατο και κάθε μέρα λες ευτυχώς που είμαι ζωντανός. Δηλαδή, όπως είπε και η Ελένη στο διάλειμμα, όποιος είναι κοντά στο θάνατο ξέρει να εκτιμάει και τη ζωή. Και το λέγαμε τώρα και με τον κύριο Καραφώτη. Δηλαδή, είναι πάντοτε με τι συγκρίνεις τον εαυτό σου. Αν συγκρίνεις τον εαυτό σου με κάποια πλασματική ιδανική εικόνα, θα είσαι μίζερος. Αν είσαι πιο ρεαλιστής και λες, άνθρωποι πεθαίνουν, άλλοι είναι άρρωστοι, οι άλλοι δεν έχουν να φάνε. Ναι, οι άνθρωποι πεθαίνουν. Και να λες δόξα τω Θεώ, κάθε μέρα και να ευτυχείς κατά Όταν κάναμε στη ζωή θέλει μικροαπολαύσεις. Αφού όλη μέρα είμαστε μέσα σε αυτό το πράγμα. Το βράδυ θες μια καλή παρέα να πας να περάσεις καλά, να αλλάξεις 5 κουβέντες, να γελάσεις, να πας να ακούσεις τον Καραφώτη, να πας με 5 φίλους. Έτσι. Άρα λοιπόν η καθημερινή του επαφή με το κακό, με το θάνατο, με το δράμα, με κάτι αρνητικό, κάνει τον ίδιο να συνειδητοποιεί καθημερινά ότι... Έτσι το έχει δει. Να συνειδητοποιεί καθημερινά το δώρο της ζωής. Αυτό είναι, αλλά το έχει αποφασίσει ότι εμένα δεν θα με πάρει κάτω αυτό, θα κοιτάζω τη θετική πλευρά της ζωής μου. Άλλος άνθρωπος το ίδιο πράγμα θα τον έπαιρνε από κάτω και στην ουσία είναι μία απόφαση. Είναι μια απόφαση που θα εστιαστώ. Θα εστιαστώ στα σκουπίδια της ζωής ή θα κοιτάζω πάνω τον ουρανό, τα πουλιά, τους φίλους μου. Είναι που θα βάλεις τα μάτια σου. Τώρα κοιτάζουν το κανάλι Star, κοιτάζουν Τατιάνα. Υπάρχουν και άλλα κανάλια. Αλλά αυτοί οι άνθρωποι έχουν διαλέξει αυτό το κανάλι. Το ίδιο κάνουμε και εμείς με τη σκέψη μας και με τα μάτια μας. Διαλέγουμε σε ποιο κανάλι θέλεις να ζεις. Θες να ζεις σε ένα θετικό κανάλι που ό,τι και να σου συμβαίνει το χρησιμοποιείς για την πρόοδο και την ανάπτυξή σου. Γιατί πολλοί άνθρωποι θα σου πούνε οι μεγαλύτερες αποτυχίες τους ήταν και ευλογία. Διότι τους βοήθησαν το ζωντανό παράδειγμα ότι όλα αυτά που λέω δεν είναι θεωρίες, αλλά είναι ζωντανό, είναι η Ελένη, είναι η ηρωίδα μου. Εμένα η Ελένη, δηλαδή και η δικής. Ολονών έπρεπε η Ελένη, διότι έχει καταφέρει. Και είναι φανταστικό παιδί. Φανταστικό, με τόσες δυσκολίες και μάνα να γίνει. Δηλαδή σου βγάζω το καπέλο μου, δηλαδή όλα τα διπλώματα τα σκίζω μπροστά στη δικιά σου την πρακτική. Μπράβο, Ελένη. Ότι δεν χρειάζεται να εστιάζεσαι πάνω στο χειρότερο. Και ας το πούμε και με την κρίση τώρα, γιατί είναι θέμα για όλους μας. Πού θα εστιαστεί η Ελλάδα ολόκληρη? Θα πει όχι, σαν τους 300 του Λεωνίδα θα τα καταφέρουμε, θα στρωθούμε και θα βάλουμε όλοι ένα όραμα πώς μπορούμε να γίνουμε, ή θα κάθουμε να κλεγόμαστε τη μοίρα μας. Λοιπόν, αυτό με το Λεωνίδα ήταν κάτι το οποίο είχα κάνει στον εαυτό μου. Είναι απίστευτο τώρα που το λέτε. Σε λίγο θα σας δείξουμε μια φωτογραφία και θέλουμε να δείτε καλά τι βλέπετε σε αυτή τη φωτογραφία. Και εσείς που μας παρακολουθείτε όλοι από το σπίτι, τι βλέπετε. Και όταν θα σας πούμε τι πρέπει να δει κανείς για να είναι ευτυχισμένος, θα καταλάβετε. Λοιπόν. Ωραία, εδώ να κοιτάξουν όλοι αυτή τη φωτογραφία. Θέλω όσοι βλέπουν τη γριά γυναίκα να σηκώσουν το χέρι τους. Ποιος βλέπει τη γριά γυναίκα να σηκώσει ψηλά το χέρι του? Επίσης που κοιτάζει. Στη γριά γυναίκα. Πόσοι βλέπουν τη νεαρή κοπέλα? Σηκώστε το χέρι. Είσαι οι περισσότεροι. Οι περισσότεροι βλέπουν τη νεαρή κοπέλα, λοιπόν. Ωραία, απλώς δεν υπάρχει. Μισό λεπτό. Το όνομά σου? Δύναμο. Πού βλέπουν τη νεαρή κοπέλα? Ψάχνεις ακόμα. Το θέμα είναι ότι δεν υπάρχει σωστό ή λάθος. Απλώς αυτή η... Συγγνώμη λίγο. Εσύ, Κώστα, τι βλέπεις, τη γριά ή τι? Ναι, για πες. Περίμενε. Βλέπεις... από εδώ θα τη δεις, κοίτα απέναντι στη τηλεόραση. Το θέμα είναι ότι βλέπεις μια γριά ή μια νέα κοπέλα? Τι βλέπεις? Το θέμα είναι ότι βλέπω μόνο τη νεαρή κοπέλα. Βλέπεις μόνο τη νεαρή κοπέλα. Ναι. Αυτοί που βλέπουν μια νεαρή κοπέλα βλέπουν στην ουσία εδώ το πρόσωπο της νεαρής κοπέλας, τα μαλλιά της, κάτι λευκό που φοράει στο κεφάλι της. Αυτό εδώ βλέπουν το λαιμό της, ένα περιδέρεο ενδεχομένως. Και εδώ κάτω βλέπουν μια ωραία γούνα.
και τη βλέπουν να κοιτάει προς τα πίσω. Έτσι. Εσείς που είδατε τη γριά. Φίλιππε, είδες τη γριά? Ναι. Τη γριά εδώ, Φίλιππος. Ναι, ας πούμε το αυτό πέρα είναι τα χείλια της εδώ πέρα. Τα χείλια, λοιπόν. Αυτοί που βλέπουν τη γριά, η γριά λοιπόν έχει εδώ τη μύτη της, εδώ είναι το μάτι της, εδώ είναι τα χείλη της, το στόμα της, εδώ είναι το σαγόνι της και είναι μια γριά. Και αυτό εδώ είναι το μαντίλι που φοράει στο κεφάλι η γριά. Το μαντίλι. Την είδατε τώρα? Την είδατε τη γριά? Και εδώ το σαγόνι της. Το σαγόνι. Είναι ο κύριος Μπαμπούλας μπροστά στο σαγόνι. Ναι, το τεστ είναι... Καταρχάς, τι μαθαίνουμε από αυτό? Να δούμε τι μαθαίνουμε, παρακαλώ. Τι μαθαίνουμε από αυτό, τι μπορούμε να μάθουμε από αυτό? Με την έννοια ότι και η ζωή κάπως σαν αυτή την εικόνα είναι. Κάποιοι θα δούνε κάποια πράγματα, στην ίδια εικόνα, άλλοι θα δούνε άλλα πράγματα. Ο καθένας μας λοιπόν πρέπει να φροντίζει, να ανοίγει τα μάτια του, να κινείται από την οπτική γωνία που ξέρει. Ένα πράγμα που είναι πολύ καλό σε αυτό είναι να κάνεις παρέα με διαφορετικά άτομα από σένα. Δηλαδή, αν έχει σχέση με επιχειρήσεις, είναι καλό να κάνεις παρέα με καλλιτέχνες. Οι καλλιτέχνες να μαθαίνουν τι μαθαίνουν οι επιστήμονες. Δηλαδή, να υπάρχει να ανοίγουμε τα μάτια μας ότι υπάρχουν και άλλοι κόσμοι κάτω από τη μύτη μας. Αχ, πολύ σημαντικό. Να ξεκολλήσουμε, που λέμε, από αυτά που πιστεύουμε, ειδικώς στα αρνητικά. Έχει αλλάξει με τα χρόνια. Δεν χρειάζεται να μείνεις ο ίδιος που είσαι τώρα. Και σε οποιαδήποτε ηλικία, σε μεγαλύτερη ηλικία, συνεχώς να εξελίσσεσαι, να βλέπεις τη μεγαλύτερη εικόνα. Γιατί έτσι χαίρεσαι περισσότερο τη ζωή. Τα βλέπεις όλα. Το βλέπεις και έτσι, το βλέπεις και αλλιώς. Έχεις πιο μεγάλη διάνοια. Ενώ αν κάτσεις εκεί, αυτά ξέρω, αυτά έμαθα, έτσι είμαι, δεν θα χαρείς τη ζωή όπως μπορείς να ζήσεις το πλούτο της ζωής. Λοιπόν, να ξεκλειδώσουμε την Ελένη. Ναι, να δούμε μας πει τα μυστικά πώς ένας της. άνθρωπος ο οποίος έχει περάσει όλα αυτά μπορεί να είναι ευτυχισμένος. 3 φορές καρκίνο. Ένα μωράκι. Το λέμε Δηλαδή, πολύ, όλο αυτό δηλαδή... το λέμε πολύ γρήγορα. Ναι. 3 Μα φορές είναι καρκίνο. γρήγορο, εντάξει, καρκίνος είναι, τι είναι? Όχι, είναι κάτι σοβαρό. Ο άνθρωπος για να το συνειδητοποιήσει αυτό, ότι θέλει δύναμη και πού τη βρήκες όλη αυτή τη δύναμη, μην νομίζω ότι όλοι μπορούν να το συνειδητοποιήσουν. Δεν την είχα κι εγώ. Όχι, ναι, αλλά προπόνησα τον εαυτό μου. Ναι, επειδή εσύ τώρα το έχεις κάνει και ζεις με αυτό και το έχεις ξεπεράσει και είσαι χαμογελαστή, σου φαίνεται ok. Αλλά για τον κόσμο φαίνεται όχι βουνό τεράστιο όλο αυτό που έχεις κάνει. Είναι σαν... Ακριβώς, όμως όταν κάποιος που είναι τόσο δύσκολο όπως το νομίζετε το έχει καταφέρει, δεν μπορείτε κι εσείς. Δεν λέω ότι δεν συμβαίνει. Συμφωνώ τότε. Δεν λέω ότι δεν συμβαίνει και κάποιος, ξέρω εγώ, έχει κάποιες ικανότητες, ξέρω εγώ, να τραγουδάει ή να παρουσιάζει και ο άλλος από στο σπίτι λέει: ρε γάμο, πώς το κάνει αυτό το πράγμα. Ναι. Δεν είναι το ίδιο. Σίγουρα, αυτό θέλω να σου πω. Δηλαδή, εσύ γεννήθηκες με ένα ταλέντο, να έχεις πολύ ωραία φωνή. Αλλά το να μπορείς να βρεις τη δύναμη, να μπορείς να δεις και τη γιαγιά και τη νέα στην εικόνα, είναι κάτι που έχουμε και όλοι μας. Όποιος μπορεί να δει, μπορεί να το κάνει. Και μπράβο σου που έχεις καταφέρει ό,τι έχεις καταφέρει μέχρι Όταν τώρα. σου δείξανε πού θα δεις τη γυναίκα και πού θα δεις την πιο μεγάλη, την πιο νέα και την πιο μεγάλη, δεν το είδες? Ναι, βέβαια. Άρα, άμα σου δείξουν τον τρόπο που θα μπορέσεις να γίνεις ευτυχισμένος, δεν μπορείς να το κάνεις. Εάν δεν το κάνεις, εσύ θα φταίς. Συμφωνώ. Άρα, ευτυχία είναι... Μαθαίνεται, είναι κάτι που Είναι μαθαίνεται επιλογή. και εκπαιδεύεται. Έτσι. Η ευτυχία είναι επιλογή. Μην το ξεχνάτε αυτό. Να, εδώ το κοριτσάκι μπροστά. Είναι να δώσει εξετάσεις στο πανεπιστήμιο που θέλει να σπουδάσει ψυχολογία. Είπε λοιπόν, βγήκε ότι εσύ. Βγήκε λοιπόν 15 βαθμούς στο σύνολο, δηλαδή ότι δεν είναι ευτυχισμένη. Όταν βλέπεις την Ελένη απέναντί σου και βλέπεις τον πιο θετικό, τον πιο χαρούμενο άνθρωπο, Μου δίνει θάρρος να προσπαθήσω κι εγώ, οπότε κι εγώ μπορώ για κάτι που είναι ακόμα πιο εύκολο. Να έχεις πρότυπα, να έχει κανείς πρότυπα, είναι πολύ σημαντικό. Να έχει πρότυπα κανείς, να κυνηγάει τα πρότυπα, να βλέπει παραδείγματα από άτομα που έχουν κατορθώσει κάποια πράγματα, είναι πάρα πολύ καλό. Γιατί, κακά τα ψέματα, ανοίγεις τα νέα και βλέπεις όλα τα λάθη που γίνονται. Έτσι, άρα είναι στην ευθύνη σου να ψάχνεις ζωντανά παραδείγματα
από άτομα που έχουν καταφέρει κάποια πράγματα.